Το άψογο design, η ελεγμένη ποιότητα και τα πρωτότυπα σχέδια αποτελούν τα ενδεικτικά στοιχεία για την καινούργια συλλογή της Envy. Η εταιρεία Λαμπρινίδης & Ι έχει κερδίσει την εμπιστοσύνη όλων των γυναικών με τη φίρμα Envy σε παπούτσια και τσάντες. Παρακολουθώντας τη διεθνή μόδα, οι σχεδιαστές της Envy κατασκευάζουν παπούτσια που ξεχωρίζουν σε μια μεγάλη ποικιλία σχεδίων και χρωμάτων και με τις καλύτερες προδιαγραφές κατασκευής και πρώτων υλών. Τα Envy σε πολύ προσιτές τιμές θα τα βρείτε σε επιλεγμένα καταστήματα σε όλη την Ελλάδα. Κεντρική διάθεση Ύδρας 11 στο Μοσχάτο. Τηλέφωνο επικοινωνίας 210 48 14 631 και www.envy.gr.